Σήμερα ομελέτα για δύο. Λοιπόν, δύο πατάτες πιστεύω θα μας φτάσουν. Τις καθαρίσουμε. Βλέπετε ότι με το εργαλείο αυτό η πατάτα καθαρίζεται πάρα πολύ απλά. Τις πατάτες μας θα τις κόψουμε σε μικρούς κύβους. Με το καλά ακονισμένο μαχαίρι μας. Τη ρίχνουμε πάλι στο νερό για να φύγει το πολύ άμυλο. Αφήνουμε τις πατάτες μέσα στο νερό και λίγο πράσο. Είναι πάρα πολύ καλή ιδέα για την ομελέτα. Καυτερή πιπεριά. Είναι και αυτή μια καλή ιδέα. Λίγο όμως γιατί καίει. Προχωράμε να ψιλοκόψουμε την πιπεριά και το πράσο. Λοιπόν, ψιλοκόβουμε ροδέλες το πράσο. Μαζί με το πράσο μπορούμε να ψιλοκόψουμε την καυτερή πιπεριά. Βάζουμε την πιπεριά με το πράσο. Αγνό παρθένο ελαιόλαδο. Πρέπει το ελαιόλαδο να είναι αρκετό για να βάλουμε μέσα τις πατάτες και να τηγανιστούν. Υπολογίζουμε περίπου μισό με ένα πόντο από τον πάτο του τηγανιού. Τώρα πρέπει να ετοιμάσουμε το μείγμα των αυγών. Πέντε αυγά είναι αυτά. Μην κοιτάτε που είναι 6 κρόκι, το ένα ήταν δίκροκο. Θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά. Πάντα θέλουμε λίγο γάλα. Φρέσκο πιπέρι. Θαλασσινό αλάτι. Και παίρνουμε το αυγογδάρτι για να τα χτυπήσουμε. Μπορούμε, άμα θέλουμε, να προσθέσουμε λίγο αλεύρι για να είναι λιγάκι πιο αφράτη. Μια γεμάτη κουταλιά σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις είναι καλή ποσότητα. Ήρθε η ώρα να ανάψουμε τις φωτιές. Η ιδανική θερμοκρασία του λαδιού είναι γύρω στους 170 με 180 βαθμούς. Θα ακούσουμε διάφορες θεωρίες για το πότε είναι έτοιμο το λάδι. Εγώ εμπιστεύομαι μια παλιά κλασική τεχνική, το θερμόμετρο κουζίνας. Τώρα που η θερμοκρασία των πατατών του λαδιού είναι έτοιμο, ρίχνουμε μέσα τις πατάτες. Οι πατάτες μας θα πρέπει να πάρουν λίγο χρώμα να χρυσίσουν, μην παραγίνουν και τότε θα τις βγάλουμε, θα τις βάλουμε στο πλάι πάνω σε χαρτί κουζίνας για να στραγγίξουν και να τις αλατίσουμε. Οι πατάτες είναι έτοιμες. Τις αφαιρούμε και τις βάζουμε σε χαρτί κουζίνας για να στραγγίξουν. Τοποθετούμε λίγο λάδι και ρίχνουμε τα λαχανικά τα οποία έχουμε ήδη ψιλοκόψει από πριν. Θα σοτάρουμε για λίγο. Όταν σοτάρουμε τα λαχανικά μας έχουμε φροντίσει να χαμηλώσουμε τη φωτιά για να μην μας αρπάξουν. Όταν ετοιμαζόμαστε να βάζουμε αυγά, λιγάκι τη σηκώνουμε τη φωτιά. Όχι όμως δυνατά, όχι όπως είδαμε τις πατάτες. Τώρα είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε το μείγμα με τα αυγά μέσα στην ομελέτα μας. Το ανακατεύουμε λίγο τελευταία στιγμή. Χαϊδεύουμε απαλά την ομελέτα έτσι ώστε να αναμειχθεί όλα τα λαχανικά παντού. Φροντίζουμε να μην ξύνουμε ιδιαίτερα τον πάτο έτσι ώστε να κάνει κρούστα. Περιμένουμε να αρχίζει να πίζει και μετά ανοίγουμε τον πάτο για να αρχίσει να παίρνει το υγρό κάτω και να πήξει, αλλά να είναι υγρή, δεν πρέπει να στεγνώσει η ομελέτα.
που η ομελέτα μας είναι σχεδόν έτοιμη, ρίχνουμε τα κυβάκια της τηγανισμένης πατάτας από πάνω. Η ομελέτα μας είναι σχεδόν έτοιμη. Δεν έχουμε παραβάλουμε παραπάνω αλάτι πιπέρι και βέβαια σαφώς θα πρέπει να τρίψουμε λίγο τυρί από πάνω.